Πριν τα τρόπαια, πριν την κυριαρχία. Πριν το κόκκινο γίνει σύμβολο. Υπήρχε μια Ferrari που ακόμα προσπαθούσε να αποδείξει ποια είναι. Το ημερολόγιο γράφει 1952. Η σκουντερία δεν είναι ακόμα μύθος. Δεν είναι η ομάδα που φοβούνται όλοι. Αλλά κάτι αλλάζει. Ένα μονοθέσιο. Απλό, λιτό. Η Ferrari 500 F2. Και ένας οδηγός που κινείται σαν να μην υπάρχει αντίπαλος. Ο Αλμπέρτο Ασκάρι. Από ένα σημείο και μετά δεν είναι μάχη. Είναι ρυθμός. Είναι έλεγχος. Είναι απόλυτη κυριαρχία. Και τότε, με δύναμη και ιταλική φινέτσα, η Ferrari κάνει την αρχή. Το πρώτο της πρωτάθλημα. Όχι ένας τίτλος. Μια δήλωση. Αυτό είναι το σημείο που ξεκίνησαν όλα. Για τη μεγαλύτερη ομάδα που θα γνώριζε το σπορ. Η ιστορία πλέον άρχισε να γράφεται με κόκκινο. Τσάο ραγκάτσι! Καλώς ήρθατε στο Μήνυμα Ρανέλο. Σήμερα βουτάμε στο 1952, τη χρονιά που η Ferrari έκανε την αρχή των τίτλων της. Στο επίκεντρο έχουμε ένα αριστούργημα σε κλίμακα 1.18, το μονοθέσιο της Ferrari 500 F2 από τον αγώνα της Γαλλίας, όπου ο Αλμπέρτο Ασκάρι κέρδισε από την GP Ρέπλικας. Κάθε γραμμή, κάθε αναλογία, κάθε λεπτομέρεια αποκαλύπτει την τελειότητα ενός μονοθεσίου που έγινε θρύλος και το λογότυπο με το καλπάζον άλογο και το κόκκινο να λάμπει κάτω από τα φώτα έγιναν γνωστά πλέον σε όλη την Ιφίλιο. Αλλά δεν θα μείνουμε μόνο στο μοντέλο. Θα μάθουμε τα πάντα για τη Ferrari 500 F2, γιατί ήταν ανίκητη, ποια τεχνικά μυστικά την έκαναν να ξεχωρίζει και πώς σε κάθε Grand Prix έκτιζε την κληρονομιά της. Και φυσικά θα ανατρέξουμε σε ολόκληρη εκείνη τη σεζόν, σε κάθε της αγώνα. Από κάθε νίκη που καθιερώνει την ομάδα, τις στρατηγικές της σκουντερία, μέχρι τον Αλμπέρτο Ασκάρι να οδηγεί σαν να μην υπάρχει αντίπαλος. Ένα επεισόδιο γεμάτο ιστορία, ταχύτητα, τεχνική. Σε κόκκινη απόχρωση. Ετοιμαστείτε να ζήσετε το πρώτο πρωτάθλημα της Ferrari όπως δεν το έχετε δει ποτέ. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Είναι ένα μοντέλο που έχει βγει περίπου 3 με 4 χρόνια πριν και έρχεται σε ένα χάρτινο κουτί με το logo της εταιρείας και τις πληροφορίες του μοντέλου. Βγάζοντας το μοντέλο από το κουτί και παίρνοντας το στα χέρια μας, θα το βρούμε να έρχεται σε μία μαύρη δερμάτινη βάση, πολύ ωραία, με ένα ενισχυμένο plexiglass για να το προστατεύει από τη σκόνη και για να το εκθέτεται. Σαφέστατα θα βρούμε και το αλουμινένιο ταμπελάκι της GP Replica με τις πληροφορίες του μοντέλου. Μόλις παίρνουμε το μοντέλο στα χέρια μας, αμέσως καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για κάτι εξαιρετικά προσεγμένο σε κάθε λεπτομέρεια. Είναι ένα μοντέλο ρητίνης 500 αριθμημένων κομματιών. Αυτό που ιδιαίτερα το κάνει να ξεχωρίζει είναι ότι μπορούμε να σηκώσουμε το καπάκι του κινητήρα και φαίνεται ο τετρακύλινδρος κινητήρας σε όλη του την ομορφιά. Πραγματικά πάρα πολύ προσεγμένη δουλειά από την GP Replica. Καθώς κοιτάς την 500 F2 από την GP Replica, το πρώτο πράγμα που σε κερδίζει είναι το χρώμα. Ένα κόκκινο, βαθύ, που αποδίδεται με εντυπωσιακή ακρίβεια με τα χαρακτηριστικά νούμερα του οδηγού να δένουν απόλυτα πάνω στο σώμα του μονοθεσίου, σαν να άνοικαν πάντα εκεί. Ξεκινώντας από μπροστά, το ρίγχος, λιτό και καθαρό, χωρίς περιττές γραμμές, σχεδιασμένο σε μια εποχή που η αεροδυναμική δεν ήταν ακόμα επιστήμη, αλλά ένστικτο. Κάθε καμπύλη του υπηρετεί ένα σκοπό, να σχίζει τον αέρα και να τον καθοδηγεί προς την καρδιά του μονοθεσίου. Κατεβαίνοντας χαμηλά, αποκαλύπτεται η μηχανική πολυπλοκότητα. Η ανάρτηση, λεπτή αλλά γεμάτη λεπτομέρεια, με τα ψαλίδια και τα μηχανικά μέρη να είναι πλήρως εκτεθειμένα όπως ακριβώς ήταν τότε. Και πίσω από αυτά, οι μεγάλες δισκόπλακες, εμφανείς, επιβλητικές, θυμίζουν πόση δύναμη χρειάζονταν για να σταματήσει αυτό το μονοθέσιο. Η εταιρεία έκανε καταπληκτική δουλειά στην αποτύπωσή τους. Οι τροχοί συμπληρώνουν την εικόνα. Ακτινωτές ζάντες, στιβαρές, σχεδιασμένες για αντοχή, σε μια εποχή που οι πίστες ήταν απρόβλεπτες και κάθε γύρος δοκίμαζε τα όρια ανθρώπου και μηχανής. Και μετά έρχεται η στιγμή που πραγματικά καταλαβαίνεις τι έχεις μπροστά σου. Το καπάκι ανοίγει
εκεί αποκαλύπτεται ο κινητήρας. Εκεί βρίσκεται όλη η μαγεία. Από τις μεγάλες εξατμίσεις μέχρι τα πιο μικρά σωληνάκια, κάθε στοιχείο είναι αποδοσμένο με απίστευτη ακρίβεια. Μπορείς να ακολουθήσεις με το μάτι κάθε γραμμή, κάθε σύνδεσή του. Ακόμα και τον άξονα του τιμονιού που διατρέχει το μονοθέσιο μέχρι μπροστά. Είναι μια μικρογραφία, αλλά μοιάζει ζωντανή. Η δουλειά που έχει γίνει στον κινητήρα είναι πραγματικά μαγική. Η μικρή αεροπροστασία μπροστά από τον οδηγό, ένα απλό κομμάτι γυαλί σχεδόν ανεπαίσθητο, αλλά είναι εκεί για να προστατεύει, σε μια εποχή που η έννοια της ασφάλειας ήταν σχετική. Κοιτώντας το εσωτερικό, όλα είναι όπως πρέπει να είναι, απλά περιορισμένα, χωρίς περιθώρια για άνεση. Το κάθισμα ντυμένο λιτά, το μεγάλο τιμόνι που θυμίζει πηδάλιο και ο λευγές των ταχυτήτων δίπλα στον οδηγό. Όλα δείχνουν ξεκάθαρα πόσο απαιτητικό και ταυτόχρονα επικίνδυνο ήταν να βρίσκεσαι εκεί μέσα. Η εταιρεία κατάφερε να μεταφέρει την αίσθηση της εποχής στο απόλυτο. Πίσω, η ανάρτηση γίνεται πιο βαριά, πιο μηχανική. Οι συνδέσεις, οι ράβδοι, όλα εκτεθειμένα, όλα λειτουργικά. Και τα μεγάλα ταμπούρα στους πίσω τροχούς υπενθυμίζουν την πρώιμη τεχνολογία της εποχής. Και τέλος, φτάνοντας στο πίσω μέρος. Στενό, μακρύ, σχεδόν σαν τορπίλι. Μια προσπάθεια να τυθασεύσει τον αέρα με τα μέσα που υπήρχαν τότε. Δεν είναι τέλειο με τα σημερινά δεδομένα, αλλά είναι όμορφο και πάνω απ' όλα αυθεντικό. Αυτό το μοντέλο από την Jeep Replicas δεν αναπαριστά απλώς ένα μονοθέσιο. Σου θυμίζει πώς ήταν η Φόρμουλα 1 όταν όλα ήταν πιο απλά και ταυτόχρονα πολύ πιο δύσκολα. Πραγματικά ένα υπέροχο μοντέλο που μας γυρίζει σε μια άλλη εποχή πρώιμης Φόρμουλα 1. Αλλά η 500 F2 δεν ήταν μόνο πανέμορφη, είχε και πάρα πολλά πράγματα που την έκαναν ξεχωριστή. Πάμε να τη δούμε, όπως και να μάθουμε τους ανθρώπους που τη δημιούργησαν και την οδήγησαν. Το οδηγικό δυναμικό της Ferrari για το 1952 δεν βασίζονταν μόνο σε ένα άνθρωπο, αλλά σε ένα σύνολο οδηγών που μπορούσε να καλύψει κάθε σενάριο μέσα στη σεζόν. Στο επίκεντρο βρίσκονταν ο Ιταλός Αλμπέρτο Ασκάρι. Ήταν ο οδηγός γύρω από τον οποίο χτίστηκε όλη η προσπάθεια της σκουντερία. Ψύχρεμος, ακριβής, σχεδόν μεθοδικός, οδηγούσε με ένα αριθμό που οι υπόλοιποι απλά δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν. Το 1952 δεν ήταν απλά η χρονιά του. Ήταν η επιβεβαίωση ότι ήταν ο απόλυτος ηγέτης της Ferrari. Δίπλα του, ο Ιταλός Τζουζέπε Φαρίνα, παγκόσμιος πρωταθλητής του 1950, έφερνε εμπειρία και ταχύτητα. Παρότι δεν είχε τον ίδιο ρυθμό με τον Ασκάρι σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς, αποτελούσε έναν οδηγό που μπορούσε να υποστηρίξει την ομάδα και να φέρει αποτελέσματα όταν εκείνη το χρειαζόταν. Ο Ιταλός Πιέρο Ταρούφι ήταν ο άνθρωπος της σταθερότητας και της ευφυΐας μέσα στο κόκπιτ. Με την εμπειρία του και την τεχνική του προσέγγιση μπορούσε να διαχειρίζεται κάθε αγώνα με συνέπεια, προσφέροντας πολύτιμους βαθμούς και ισορροπία στην ομάδα. Στο rotation της ομάδας βρέθηκαν επίσης ο Ιταλός Λουίτζι Βιλορέτσι, ένας από τους πιο έμπειρους οδηγούς της εποχής, καθώς και ο Γάλλος Αντρέ Σιμών, κάνοντας και οι δύο από 2 συμμετοχές και συμβάλλοντας στη συνολική παρουσία της Ferrari στο grid. Ήταν μια σύνθεση οδηγών που δεν βασίζονταν μόνο στην ταχύτητα, αλλά και στη συνοχή και την εμπειρία. Πίσω από την 500 F2 δεν υπήρχε απλώς ένα μονοθέσιο. Υπήρχε μια φιλοσοφία. Στην κορυφή βρίσκονταν ο Έντζο Φεράρι, ο άνθρωπος που δεν έβλεπε απλώς αγώνες, αλλά αποτελέσματα. Με απόλυτη προσήλωση στη νίκη, καθόριζε την κατεύθυνση της ομάδας, απαιτώντας πειθαρχία, ακρίβεια και συνέπεια σε κάθε επίπεδο. Το 1952 η Ferrari δεν ήταν απλώς μια ομάδα, ήταν η αντανάκλαση του χαρακτήρα του. Δίπλα του ο Αουρέλιο Λαμπρέντι, ο εγκέφαλος πίσω από τη Ferrari 500 F2. Ένας μηχανικός που πίστευε στην απλότητα και την ουσία. Αντί να κυνηγήσει την πολυπλοκότητα, σχεδίασε ένα μονοθέσιο βασισμένο στην ισορροπία, την αξιοπιστία και την αποδοτικότητα. Ο κινητήρας, το σασί, η συνολική αρχιτεκτονική, όλα υπηρετούσαν ένα σκοπό: να λειτουργούν άψογα σε κάθε αγώνα. Γύρω τους, μια ομάδα μηχανικών και τεχνικών, λιγότερα προβεβλημένη αλλά εξίσου κρίσιμη, δούλευε με ακρίβεια και αφοσίωση, χτίζοντας ένα σύνολο που δεν άφηνε περιθώρια λάθους. Δεν ήταν μια εποχή πολύπλοκων δομών και μεγάλων σε πρόσωπα ομάδων. Ήταν μια εποχή όπου η καθαρή σκέψη, η σωστή μηχανική και η ξεκάθαρη κατεύθυνση μπορούσαν να κάνουν τη διαφορά. Και η Ferrari τα είχε όλα. Η Ferrari 500 F2 αποτέλεσε τη βάση πάνω στην οποία χτίστηκε η επιτυχία της ομάδας. Σε ένα εντελώς νέο ανταγωνιστικό περιβάλλον. Δεν ήταν ένα μονοθέσιο που εντυπωσίαζε με την πολυπλοκότητά του, αλλά με την αποτελεσματικότητά του. Κάθε στοιχείο του είχε σχεδιαστεί με ένα ξεκάθαρο στόχο:
ισορροπία, αξιοπιστία και απόλυτος έλεγχος στη συνθήκη του αγώνα. Στην καρδιά της βρίσκονταν ο τετρακύλινδρος ατμοσφαιρικός σε σειρά κινητήρας του Αουρέλιο Λαμπρέντι, τοποθετημένος για μήκος στο μπροστά μέρος. Με χωρητικότητα 2 λίτρων και απόδοση που άγγιζε τους 185 ύπους στις περίπου 7.500 στροφές ανά λεπτό, δεν ήταν ο πιο ισχυρός κινητήρας στο grid, αλλά σίγουρα ο πιο αποδοτικός και αξιόπιστος. Η σχεδίασή του έδινε έμφαση στη γραμμική απόδοση ισχύως και την υψηλή ροπή από τις χαμηλές στροφές, επιτρέποντας στους οδηγούς να πιέζουν το μονοθέσιο με συνέπεια. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτή η επιλογή δεν ήταν αυτονόητη για τη Ferrari. Ο Έντζο είχε πάντα μια ιδιαίτερη προτίμηση στους 12κύλινδρους κινητήρες, τους οποίους θεωρούσε την πιο αυθεντική έκφραση της φιλοσοφίας της ομάδας. Ωστόσο, για τη νέα εποχή κανονισμών, έδωσε στον Αουρέλιο Λαμπρέντι την ευκαιρία να ακολουθήσει μια διαφορετική κατεύθυνση. Έτσι γεννήθηκε ένας κινητήρας ελαφρύτερος, πιο απλός και πιο αποδοτικός στις πραγματικές συνθήκες αγώνα. Μια επιλογή που μπορεί να μην ακολουθούσε την παράδοση, αλλά αποδείχτηκε καθοριστική για την επιτυχία. Η μετάδοση γίνονταν μέσω ενός χειροκίνητου κυβωτίου 4 σχέσεων σε διάταξη transaxle στο πίσω μέρος του μονοθεσίου, συμβάλλοντας στην καλύτερη κατανομή βάρους. Βασίζονταν αποκλειστικά στην ακρίβεια του οδηγού, προσφέροντας άμεση απόκριση και αξιοπιστία. Το σασί της Ferrari 500 F2 βασίζονταν σε σωληνωτό πλαίσιο, oval tube frame, επενδυμένο με αλουμινένιο αμάξωμα, μια κατασκευή που συνδύαζε την αντοχή και το σχετικά χαμηλό βάρος. Με συνολικό βάρος τα 560 κιλά, το μονοθέσιο παρέμενε ελαφρύ και ευέλικτο, στοιχείο που συνέβαλε καθοριστικά στην ισορροπία και την ευκολία χειρισμού στις απαιτητικές πίστες της εποχής. Η ανάρτηση εμπρός αποτελούνταν από διπλούς βραχίονες με εγκάρσιο φύλλο σούστας, ενώ η πίσω ανάρτηση χρησιμοποιούσε διάταξη με άξονα Dedion, με διαμήκη συνδέσμους και επίσης εγκάρσιο φύλλο σούστας. Μια λύση που εξασφάλιζε σταθερότητα και προβλέψιμη συμπεριφορά. Το σύστημα πέδησης βασίζονταν σε υδραυλικά ταμπούρα, drum brakes, τα οποία παρά τους περιορισμούς της εποχής παρήχαν επαρκή δύναμη και αντοχή για τις συνθήκες των αγώνων. Η Ferrari χρησιμοποιούσε καύσιμα και λιπαντικά από τη Shell, ενώ για τα ελαστικά της σεζόν του 1952 χρησιμοποίησε κυρίως Pirelli, με μερικές εμφανίσεις Engelbert και Dunlop ανάλογα με τον αγώνα και τις ανάγκες της ομάδας. Η Ferrari 500 F2 ξεχώριζε για την εξαιρετική της ισορροπία και την προσεκτική κατανομή βάρους. Στοιχεία που σε συνδυασμό με την καθαρή, λιτή αεροδυναμική της φόρμα επέτρεπαν σταθερότητα στις στροφές και άμεση απόκριση στις αλλαγές κατεύθυνσης. Κάθε γραμμή του μονοθεσίου υπηρετούσε την ομαλή ροή του αέρα και τη διατήρηση της πρόσφυσης, καθιστώντας την όχι μόνο αξιόπιστη, αλλά και εξαιρετικά ασυναγώνιστη σε απόδοση μέσα στη σεζόν. Με μηχανική ακρίβεια, ελαφρύ σασί και συγκροτημένη φιλοσοφία σχεδίασης, η Ferrari είχε δημιουργήσει ένα σύνολο που μπορούσε να κυριαρχεί στην πίστα με συνέπεια και στυλ. Η σεζόν του 1952 μπήκε με μια εντελώς διαφορετική συγκυρία. Το μεγάλο όνομα του πρωταθλήματος, η Αλφα Ρωμαίο, που είχε κυριαρχήσει στα 2 πρώτα παγκόσμια πρωταθλήματα, αποσύρθηκε από το αγωνιστικό πρόγραμμα, καθώς η εταιρεία δεν μπορούσε να χρηματοδοτήσει την εξέλιξη του νέου μονοθεσίου για το επόμενο πρωτάθλημα. Αυτή η απόφαση άφησε πίσω της ένα κενό που απειλούσε να περιορίσει τον αριθμό των συμμετοχών στα Grand Prix και να κάνει το θεσμό λιγότερο ανταγωνιστικό. Για να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα και να διατηρηθεί η βιωσιμότητα του παγκοσμίου πρωταθλήματος, οι αγωνοδίκες της Φόρμουλα 1, σε συνεργασία με τους εθνικούς οργανισμούς, αποφάσισαν ότι όλοι οι αγώνες του πρωταθλήματος θα διεξάγονταν πλέον με τους κανονισμούς της Φόρμουλα 2. Αυτό σήμαινε ότι οι συμμετέχοντες έπρεπε να συμμορφώνονται με μοτέρ έως 2 λίτρα ατμοσφαιρικής χωρητικότητας και λιγότερο πολύπλοκες και φθηνότερες μηχανικές λύσεις από αυτές που απαιτούσε η κατηγορία της Φόρμουλα 1. Στο σύστημα βαθμολόγησης τη σεζόν του 1952 βαθμολογούνταν μόνο οι πρώτοι 5 σε κάθε Grand Prix και στην τελική κατάταξη μετρούσαν μόνο τα 4 καλύτερα αποτελέσματα κάθε οδηγού. Η Ferrari, έτοιμη και πλήρως προετοιμασμένη για αυτή τη νέα εποχή, μπήκε στη σεζόν με την 500 F2, ένα μονοθέσιο που συνδυάζε αξιοπιστία, ισορροπία και αποτελεσματικότητα, έτοιμο να εκμεταλλευτεί κάθε ευκαιρία από το πρώτο κιόλας Grand Prix. Το πρωτάθλημα του 1952 ξεκίνησε στην Ελβετία, στην πίστα του Brem Garden στη Βέρνη, με τη Ferrari να παρατάσει τους Φαρίνα, Ταρούφι και Σιμών, καθώς ο Ασκάρι έλειπε λόγω της επικείμενης συμμετοχής του στην Ινδιανάπολη. Στις καταρακτήριες, ο Φαρίνα άδειξε αμέσως τη δυναμική της ομάδας, παίρνοντας την πόλη με τον Ταρούφι δίπλα του στην πρώτη σειρά. Στον αγώνα, ο Φαρίνα οδήγησε από την αρχή, όμως ένα μηχανικό πρόβλημα τον έθεσε εκτός μάχης. Τη σκητάλη πήρε ο Ταρούφι, περνώντας την κορυφή και χτίζοντας διαφορά με απόλυτο έλεγχο.
Με σταθερό ρυθμό και χωρίς λάθη, ο Ταρούφι οδήγησε τη Ferrari σε μια καθαρή νίκη, την πρώτη του και μοναδική σε Grand Prix. Πίσω του, ο τοπικός ήρωας Ρούντι Φίσερ εκμεταλλεύτηκε τις εγκαταλείψεις και ανέβηκε στη δεύτερη θέση, ενώ ο Ζαν Μπέχρα ολοκλήρωσε το βάθρο. Ήταν το πρώτο δείγμα μιας Ferrari που ακόμα και χωρίς τον βασικό οδηγό της μπορούσε να επιβάλλει το ρυθμό της από την αρχή και έδειξε τον τόνο που θα ακολουθήσει σε όλη τη σεζόν. Στις 30 Μαΐου, η Ferrari και ο Αλμπέρτο Ασκάρι βρέθηκαν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στο Indy 500, με τη Ferrari 375 τη μοναδική ευρωπαϊκή συμμετοχή στον αγώνα. Μια διαφορετική πρόκληση σε μια διαφορετική πίστα που όμως τέλειωσε προώρα με ένα μηχανικό πρόβλημα να βάζει τέλος στην προσπάθειά τους. Ήταν η μοναδική πλήρης εργοστασιακή προσπάθεια της Ferrari στα 500 μίλια της Ινδιανάπολη. Η συνέχεια του πρωταθλήματος μας μετέφερε στο Βέλγιο, στην πίστα του Σπα. Με τη Ferrari να επιστρέφει πλήρης, καθώς ο Ασκάρι βρίσκονταν ξανά στο κόκπιτ δίπλα στους Φαρίνα και Ταρούφι. Στις χαρακτήριες η εικόνα ήταν ξεκάθαρη. Ο Ασκάρι στην pole position με τους Φαρίνα και Ταρούφι να συμπληρώνουν μια καθαρά Ferrari πρώτη σειρά. Ο αγώνας ξεκίνησε σε βρεγμένη πίστα με τον Ταρούφι να χάνει θέση στην εκκίνηση, ενώ για λίγο η πρωτοπορία άλλαξε χέρια. Όμως από το δεύτερο κιόλας γύρο, οι Ασκάρι και Φαρίνα πήραν τον έλεγχο και δεν τον άφησαν μέχρι τέλους. Ο Ταρούφι προσπάθησε να επιστρέψει στη μάχη, όμως ένα λάθος του και μία σύγκρουση που ακολούθησαν έβαλαν τέλος στον αγώνα του. Μπροστά, ο Ασκάρι οδήγησε με απόλυτη ψυχραιμία, ελέγχοντας το ρυθμό και σημειώνοντας και τον ταχύτερο γύρο για να χαρίσει στη Ferrari μια κυριαρχική νίκη, με το Φαρίνα να ολοκληρώνει στο 1-2. Ήταν η πρώτη νίκη του Ασκάρι στη σεζόν και το σημείο που άρχισε να δείχνει την απόλυτη κυριαρχία του. Στο γαλλικό Grand Prix, στην πίστα του Ρούεν, η ομάδα διατήρησε το απόλυτο momentum. Στις χαρακτήριες, ο Ασκάρι κατέκτησε τη δεύτερη συνεχόμενη pole position, με τους Φαρίνα και Ταρούφι να συμπληρώνουν για άλλη μια φορά μια καθαρά Ferrari πρώτη σειρά. Στον αγώνα, η εικόνα ήταν ξεκάθαρη από την αρχή. Ο Ασκάρι πήρε την πρωτοπορία και μαζί με το Φαρίνα άρχισαν να χτίζουν διαφορά, ελέγχοντας πλήρως το ρυθμό. Πιο πίσω, ο Ταρούφι ανέκτησε γρήγορα την τρίτη θέση και την κράτησε μέχρι το τέλος, ολοκληρώνοντας την κυριαρχία της ομάδας. Χωρίς πίεση και χωρίς λάθη, ο Ασκάρι πήρε τη δεύτερη συνεχόμενη νίκη του στη σεζόν, σημειώνοντας ξανά τον ταχύτερο γύρο, με τη Ferrari να κάνει το απόλυτο. 1-2-3 στο βάθρο, τερματίζοντας μάλιστα ένα γύρο μπροστά από τον ανταγωνισμό. Φτάνοντας στη Μεγάλη Βρετανία, στην πίστα του Silverstone, με τη Ferrari να διατηρεί την ίδια τριάδα οδηγών μετά το απόλυτο αποτέλεσμα στη Γαλλία. Στις χαρακτήριες, η εικόνα δεν άλλαξε. Οι Ferrari κατέλαβαν πάλι τις πρώτες θέσεις, με το Φαρίνα αυτή τη φορά στην pole position, επιβεβαιώνοντας την απόλυτη ισχύ της ομάδας. Στον αγώνα όμως, ο Αλμπέρτο Ασκάρι πήρε αμέσως την πρωτοπορία και δεν την έχασε ποτέ, ελέγχοντας το ρυθμό σε όλη τη διάρκεια των 85 γύρων. Πίσω του, ο Φαρίνα κινούνταν στη δεύτερη θέση, όμως ένα pit stop για αλλαγή μπουζί τον έριξε εκτός μάχης για το βάθρο. Αυτό άνοιξε το δρόμο στον Ταρούφι, ο οποίος παρά την κακή εκκίνηση ανέκαμψε εντυπωσιακά και ανέβηκε στη δεύτερη θέση, ολοκληρώνοντας ένα ακόμα δυνατό αποτέλεσμα για τη Ferrari. Ο Ασκάρι πήρε την τρίτη συνεχόμενη νίκη του, σημειώνοντας τον ταχύτερο γύρο, επιβεβαιώνοντας τον απόλυτο έλεγχο του πρωταθλήματος, ενώ πιο πίσω ο νεαρός Μάικ Χόρθον ανέβηκε για πρώτη φορά στο βάθρο στον αγώνα της πατρίδας του με Κούπερ. Ένα πρώτο δείγμα πορείας που θα τον έφερνε αργότερα στην κορυφή με τη Ferrari. Ο έκτος αγώνας του πρωταθλήματος έγινε στη Γερμανία, στο απαιτητικό Nürburgring, με τη Ferrari να συνεχίζει ασταμάτητα την πορεία της προς τον τίτλο. Στις χαρακτήριες, ο Ασκάρι ήταν και πάλι ο ταχύτερος, με το Φαρίνα δίπλα του, επιβεβαιώνοντας για άλλη μια φορά την υπεροχή της Ferrari. Στον αγώνα, οι δύο οδηγοί της σκουντερία οδήγησαν από την αρχή, με τον Ασκάρι να προηγείται και το Φαρίνα να ακολουθεί σε έναν απόλυτο έλεγχο του ρυθμού. Λίγο πριν το τέλος όμως, ένα απρόοπτο πιστόπ για λάδια έριξε τον Ασκάρι προσωρινά πιο πίσω από τη Φαρίνα. Όμως η απάντησή του ήταν άμεση. Μέσα σε ένα γύρο κάλυψε τη διαφορά και πέρασε ξανά μπροστά λίγο πριν την καροσημαία. Ο Ταρούφι κινούνταν σταθερά στην τρίτη θέση, όμως κάποια προβλήματα στην ανάρτηση τον έριξαν τέταρτο πίσω από τον Ρούντι Φίσερ, ο οποίος αγωνίζονταν με μια ιδιωτική συμμετοχή Ferrari, διαμορφώνοντας μια ακόμη δυνατή παρουσία της ομάδας στις πρώτες θέσεις. Ο Ασκάρι πήρε την τέταρτη συνεχόμενη νίκη του μέσα στη σεζόν και μαζί με έναν ακόμα ταχύτερο γύρο. Με αυτό το αποτέλεσμα εξασφάλισε μαθηματικά το παγκόσμιο πρωτάθλημα 2 αγώνες πριν το τέλος. Δεν ήταν απλώς ένας τίτλος. Ήταν η στιγμή που η Ferrari απέδειξε ότι ανήκει στην κορυφή. Η αρχή μιας ιστορίας που από εδώ και πέρα θα γράφονταν με κόκκινο. Στο Ζάντβορτ στην Ολλανδία, η Ferrari κατέβηκε δυνατή με την προσθήκη του Λουίτζι Βιλορέτσι που αντικατέστησε τον Ταρούφι δίπλα στους Ασκάρι και Φαρίνα. Στις χαρακτήριες, ο Ασκάρι ήταν και πάλι ταχύτερος με το Φαρίνα πίσω του, ενώ ο νεαρός Μάικ Χόρθον εντυπωσίασε ξανά με την Κούπερ, ξεκινώντας από την πρώτη σειρά. Στον αγώνα, οι τρεις Ferrari επιβεβαίωσαν την κυριαρχία τους
με τον Ασκάρι να παίρνει την 5η συνεχόμενη νίκη του και να σπάει το ρεκόρ νικών σε Grand Prix, ακολουθούμενος από Φαρίνα και Βιλορέτσι. Ο Χόρθον κατέλαβε για δεύτερη φορά φέτος στην 4η θέση, κερδίζοντας ακόμη μια στιγμή για την ανερχόμενη γενιά. Η σεζόν ολοκληρώθηκε στο σπίτι της Ferrari στη Μόντσα, με τη σκουντερία να κατεβαίνει για πρώτη φορά φέτος και με τους 5 εργοστασιακούς οδηγούς σε πλήρη σύνθεση. Η δυναμική της ομάδας ήταν εμφανής από τις χαρακτήριες, με τον Ασκάρι να παίρνει την pole position, ενώ τα υπόλοιπα Ferrari συμπλήρωναν την πρώτη και τη δεύτερη σειρά της εκκίνησης. Στον αγώνα, ο αγαπημένος της Ferrari, Χοζέ Φρόιλαν Γκονζάλες, με Μαζεράτι, κατάφερε να κρατήσει την πρωτοπορία για τους πρώτους 36 γύρους, πριν ένα αργό pit stop επέτρεψε στον Ασκάρι να περάσει και να πάρει την πρώτη θέση, σημειώνοντας την 6η συνεχόμενη νίκη στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ο Βιλορέτσι συμπλήρωσε το βάθρο στην 3η θέση, ενώ ο Γκονζάλες τερμάτισε δεύτερος στη μοναδική του συμμετοχή στο πρωτάθλημα. Ο Φαρίνα ήρθε τέταρτος, διασφαλίζοντας ότι η Ferrari έκλεισε τη σεζόν με ένα κυριαρχικό πόντιου. Ήταν η απόλυτη επιβεβαίωση της τεχνικής και αγωνιστικής υπεροχής της Ferrari. Ο Ασκάρι ολοκληρώνει τη χρονιά ως παγκόσμιος πρωταθλητής με απόλυτη κυριαρχία και μαζί ξεκινά το συναίσθημα που ακόμα ζωντανεύει σε κάθε εικόνα, σε κάθε γύρο. Με το καβαλίνο Ραμπάτε να σκαρφαλώνει στον ουρανό της Μόντσα και στις καρδιές των τυφώζει έως σήμερα. Η σεζόν λοιπόν έκλεισε με απόλυτη κυριαρχία της Ferrari. Ο Αλμπέρτο Ασκάρι ολοκλήρωσε τη χρονιά με 36 βαθμούς που μετρήθηκαν για το πρωτάθλημα, ενώ συνολικά είχε συγκεντρώσει 53,5 βαθμούς, εξασφαλίζοντας τον πρώτο του παγκόσμιο τίτλο με 2 αγώνες να απομένουν. Ο Νίνο Φαρίνα τερμάτισε δεύτερος με 24 βαθμούς και 27 συνολικά, δείχνοντας τη σταθερότητά του και τη συνέπεια σε όλη τη σεζόν. Ο Πιέρο Ταρούφι ακολούθησε στην 3η θέση με 22 βαθμούς, ενώ ο Λουίτζι Βιλορέτσι, επιστρέφοντας μόνο στο τέλος της χρονιάς, κατέλαβε την 4η θέση με 8 βαθμούς. Επιπλέον, η ιδιωτική συμμετοχή της Ferrari μέσω του Ρούντι Φίσερ πρόσθεσε ακόμα 10 βαθμούς, φανερώνοντας πόσο ισχυρή ήταν η ομάδα ακόμα και πέρα από την εργοστασιακή της σύνθεση. Η σκουντερία είχε όχι μόνο τους περισσότερους βαθμούς, αλλά και τον έλεγχο των κορυφαίων θέσεων, επιβεβαιώνοντας την τεχνική και αγωνιστική της υπεροχή για το πρωτάθλημα του 1952 ήταν αναμφισβήτητη. Συνολικά, η 500 F2 για το 1952 είχε 7 νίκες, 7 pole positions και 7 ταχύτερους γύρους, σαρώνοντας σε όλα τα GP που συμμετείχε. Η σεζόν του 1952 έδειξε ξεκάθαρα πόσο σημαντικό είναι να έχεις σταθερούς και αξιόπιστους οδηγούς σε συνδυασμό με ένα μονοθέσιο που λειτουργεί άψογα. Ο Αλμπέρτο Ασκάρι έγραψε ιστορία με 6 συνεχόμενες νίκες, καθιερώνοντας όχι μόνο το δικό του όνομα, αλλά και το DNA της Ferrari ως μια ομάδα που ξέρει να κυριαρχεί. Η απουσία της Αλφα Ρωμαίο, η οποία είχε καθορίσει τα πρώτα πρωταθλήματα, έδωσε χώρο στη νέα εποχή. Η Ferrari είχε ήδη δοκιμάσει και εξελίξει μονοθέσια Φόρμουλα 2 τα προηγούμενα χρόνια, γεγονός που της έδωσε προβάδισμα όταν όλοι οι αγώνες πλέον γίνονταν με αυτούς τους κανονισμούς. Οι αντίπαλοι χρειάζονταν χρόνο για να προσαρμοστούν, δίνοντας στη σκουντερία το τέλειο πλαίσιο για να επιβάλλει το ρυθμό της. Ήταν η στιγμή που η ομάδα έμαθε πώς να μετατρέπει τη σταθερότητα και την τεχνική υπεροχή σε νίκες. Το πρώτο από τα πολλά μελλοντικά πρωταθλήματα είχε έρθει και η ομάδα άρχισε να γράφει το μύθο της στην ιστορία της Φόρμουλα 1. Η 500 F2 δεν ήταν απλώς ένα αγωνιστικό μονοθέσιο. Είναι η καθαρή ομορφιά της Ferrari σε κίνηση. Κάθε καμπύλη, κάθε λεπτομέρεια, ακτινοβολή κομψότητα και τεχνική τελειότητα. Αυτό το υπέροχο μοντέλο θα μας θυμίζει τη γενιά που έμαθε στην ομάδα πώς να κυριαρχεί, να νικά και να γράφει ιστορία. Και κάθε φορά που το βλέπουμε, ξαναζωντανεύει την εποχή που η ομάδα έθεσε τα θεμέλια του μύθου της με τον Αλμπέρτο Ασκάρι να δίνει πνοή στα έργα του Έντζο. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο και το ταξίδι μας στην ιστορία, στο πρώτο πρωτάθλημα της Ferrari, κάντε ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι, γιατί έρχονται πολλά ακόμα ταξίδια στην τεράστια κληρονομιά της σκουντερία. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε αυτή η παραμυθένια και αγνή εποχή της πρώιμης Φόρμουλα 1. Μέχρι την επόμενη φορά, Forza Ferrari!